Κάτσε πιο μπροστά. Πιο μπροστά. Τι κάνετε, είναι δυνατόν. Τρέα, κατεβείτε. Εκεί ρε. Εκεί. Όχι κάτω ρε. Εκεί ρε. Πόσο, εμείς δεν έχουμε ρολόι. Είναι 3 λεπτό. Ο Αντρέας του πήγε. Ηλία, Ο Αντρέας με τον κύριο δεν έχει καμία σχέση. χτύπα λίγο το πανί σου, εντάξει, να ξεμπλέκουν τα μαλάκια. Πού πας τώρα? Δεν έχουμε ώρα, βλέπουμε τώρα την ώρα. Καλά πάει. Είναι όμως δεν θα τους φτάσει. Θα πάρουν πίσω. Ναι. Πάει πολύ γρήγορα, Κάνει μια τσιμά. Σταμάτα. Στοπ! Όχι στο προς την άπνοια. Μετά μας θα πάρει φορά. Αυτός παίρνει να πεις είναι εκεί. Είναι δυο ώρες τώρα, τι κάνει. Είναι Παίρνει φάνα. φορά. Παίρνει... Να μην πάρει φορά και τον βγάλει. Δεν ξέρουμε. Πόσο Λεπτό. Σταμάτα. Είστε έξω, ελάτε, ποδήστε. Πες μέσα ρε. Μπείτε μέσα. Είναι όλοι έξω, όλοι τους. Σταμάτα. Όχι έξω. Πώς θα ακυρώσουνε. Ηλία, μπες μέσα. Μπες μέσα. Ηλία, μπες μέσα. Μπες μέσα. Μπες μέσα. Όχι ρε. Κάνε πότσα και ξανά. Πίσω από το σκάβος αυτό. Γρήγορα. Όρτσα ρε το. Όρτσα ρε το. Ο Αντρέας ήταν που έχει επιλέξει. Πού είναι τα περισσότερα σκάφη του κόσμου. Όλοι πίσω. Πω ρε, τι γίνεται. Τελική ρε, άκυρο. Ναι, όλοι. Όλοι πίσω. Αναβολή έδωσε.